Παραμονές της 15ης Σεπτεμβρίου του 2005 βρεθήκαμε στη Μακεδονία και μέσα σε μία από τις περίφημες ζώνες που χρόνια ακούμε, συναντάμε και αύριο όπως φυσικά κάθε χρόνο στις 15 του Σεπτέμβρη ανοίγουν. Όπως όλοι ξέρουμε, το κυνήγι στη χώρα μας ανοίγει στις 20 Αυγούστου και ως τις 15 του Σεπτέμβρη κυνηγάμε μέσα στις επιτρεπόμενες ζώνες, που σημαίνει ότι η μισή και ίσως λιγότερη έκταση των κυνηγότοπων που έχουμε από τις 15 Σεπτέμβρη και ύστερα θα δεχτεί όλον τον κυνηγητικό πληθυσμό, με μοναδικό αποτέλεσμα το συνοστισμό και τη μεγάλη πίεση των δύο κυρίως αποδημητικών θυραμάτων που είναι το Τριγώνι και το Ορτίκι. Και αφού ο κυνηγητικός πληθυσμός επί 26 ολόκληρες μέρες περιφέρεται μαντρωμένος μέσα στις οριοθετημένες αυτές εκτάσεις, από τις 15 Σεπτέμβρη και ύστερα, μεταφέρεται μέσα στις ζώνες όπου συνήθως υπάρχει μεγάλος πληθυσμός ανυποψίαστων και ήρεμων θυραμάτων που φυσικά όλον αυτόν τον καιρό καταφεύγει εδώ μέσα και ησυχάζει. Σημειωτέων ότι όλο αυτό το διάστημα μέσα στις απαγορευμένες ζώνες δεν επιτρέπεται ούτε καν η εκπαίδευση των σκύλων που θα μπορούσε κατά κάποιο τρόπο να αγριέψει λίγο τα θυράματα. Για να δούμε λοιπόν πώς είναι η εικόνα μιας ζώνης που αύριο θα κυνηγηθεί. Φυσικά εδώ δεν πρόκειται για μια απλή συνένεση, τα σκυλιά δέχονται αναθυμιάσεις από όλες τις κατευθύνσεις. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Σε κάθε κίνηση των σκύλων σηκώνονται ορτίκια. Ό,τι λένε οι ντόπιοι, φέτος δεν είναι καθόλου καλή χρονιά για τα ορτίκια. Φανταστείτε λοιπόν τι μπορεί να γίνεται εδώ μέσα τις καλές χρονιές. Μερικά πραγματικά πολύ όμορφα στιγμιότυπα από αυτή την έρευνα. Βέβαια με τόσα πολλά πουλιά, σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε εργασία από τους σκύλους όσον αφορά την έρευνα. Παρακολουθούμε όμως πολύ όμορφες φέρμες. Κοιτάξτε πόσες φορές οι σκύλοι περνάνε δίπλα από το ορτίκι και δεν σηκώνεται. Προλάβαμε να ψάξουμε μόνο δύο χωράφια και αφού σκορπίσαμε τα πουλιά, απολαύσαμε τις όμορφες φέρμες των σκύλων.
Την επομένη το χάραμα και στο σημείο που σηκώναμε χθες τα ορτίκια, βλέπαμε τα αυτοκίνητα να έρχονται και ταυτόχρονα ακούγαμε ντουφεκές. Σιγά σιγά άρχισε ο συνωστισμός. Δεν ήξερε την κυριολεξία προς τα πού να πας. Τα σκυλιά μέσα σε ένα τέτοιο χαμό περιφέρονταν ανεξέλεγκτα, κυνηγώντας τα ορτίκια που στην κυριολεξία ανέμιζαν. Τα αυτοκίνητα έρχονταν ασταμάτητα. Μέχρι και πούλμαν είδαμε. Ακούσαμε ότι οι λαγοκυνηγοί είναι εκείνοι που κυρίως επιμένουν στη διατήρηση αυτού του νόμου. Γιατί λένε ότι αν επιτραπούν οι ζώνες, υπάρχουν ασυνείδητοι κυνηγοί που θα τους χτυπάνε τους λαγούς. Κι εγώ αναρωτιέμαι αν σήμερα και αύριο θα μπορούσε ένας λαγοκυνηγός να λύσει τα σκυλιά του και να κυνηγήσει λαγό μέσα σε αυτό το χαμό που γίνεται. Άραγε οι ασυνείδητοι κυνηγοί δεν θα χτυπήσουν σήμερα και αύριο τους λαγούς? Ή μήπως δεν τους χτυπάνε από τις 20 Αυγούστου στις επιτρεπόμενες ζώνες? Πραγματικά δεν ξέρω ποιος θα μπορούσε να εκφράζει σήμερα μια τέτοια κατάσταση. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι πρόκειται για έναν πέρα για πέρα που λέμε αρνητικό νόμο του κυνηγιού, που σε καμιά περίπτωση δεν τιμά αυτούς που εξακολουθούν να τον διατηρούν ακόμα και σήμερα. Οι ζώνες, το αιώνιες ζώνες, δυστυχώς αυτό το απαράδεκτο καθεστώς των ζωνών συνεχίζει να ισχύει σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία. Κάθε χρόνο οι οργανώσεις αποτελεί πάγιο αίτημά τους η κατάργηση των ζωνών. Δυστυχώς, ακόμη μια φορά το Υπουργείο, οι υπηρεσιακοί παράγοντες σκοφεύουν. Φτιαχτήκανε μια άλλη εποχή, ανταποκρινόντουσαν σε άλλες ανάγκες. Σήμερα είναι απαράδεκτο να συνεχίζονται οι ζώνες, οι γνωστές ζώνες διάβασης. Λίγο πιο μακριά όμως από αυτό το κακό που γίνεται στο βάθος, μπορεί να έχει λιγότερα ορτίκια, αλλά εδώ το κυνήγι είναι απόλαυση. Μακριά λοιπόν από το συνωστισμό, θα παρακολουθήσουμε λίγα, αλλά πολύ όμορφα κυνηγητικά στιγμιότυπα με σκύλους Σπανιέλ Μπρετών.
Ράωρε! Χαρακτηριστικό των ντοπιάρικων ορτικιών είναι το κοτάρισμα. Ώσπου να φτάσουν οι κυνηγοί στο σκύλο, το ορτίκι ως γνωστό περπατώντας έφτασε στο φράχτη. Και εδώ βέβαια ο σκύλος δείχνει την αξία του. Είναι ένα από τα αποδημητικά θυράματα που συναντάμε στη χώρα μας όλους τους μήνες του χρόνου. Άλλοτε βέβαια σε μεγάλους και άλλοτε σε πιο μικρούς αριθμούς, όσο βέβαια χειμωνιάζει. Όμως είναι ένα θύραμα που υπάρχει πάντα. Ακόμα και το Φλεβάρι τυχαίνει πολλές φορές σε περπατητό κυνήγι τσίχλας να το συναντάμε και μάλιστα καμιά φορά σε ικανοποιητικούς αριθμούς. Μετά λοιπόν το κυνήγι της 15ης Σεπτεμβρίου που κρατάει δυστυχώς μόνο μία μέρα, γιατί έτσι όπως γίνεται δεν μένει τίποτα για την επομένη, αρχίζουν τα περάσματα και έχουμε την ευκαιρία να το κυνηγήσουμε στις πετρώδες πλαγιές των νησιών μας και της υπόλοιπης χώρας βέβαια. Και φυσικά σε αρκετές παιδινές περιοχές της πατρίδας μας. Η πεδιάδα της Χαλκιδικής αποτελεί πάντα έναν από τους σημαντικότερους σταθμούς για τα ορτίκια κατά τη διάρκεια του μακρινού αυτού ταξιδιού τους που γίνεται από τα μέσα περίπου του Σεπτέμβρη ως τα μέσα του Νοέμβρη κυρίως. Και βέβαια, όπως σε όλους τους σταθμούς των ορτικιών στα περάσματα, όπως είχαμε δει και παλιότερα στη Μάνη, όπως θα δούμε και τώρα στη Χαλκιδική, το κυνήγι του ορτικιού είναι παραδοσιακό. Η καταγραφή που κάναμε στη Χαλκιδική, εκτός από τα επανιέλ Μπρετών των καλών φίλων Τάκη τον Παΐδη και Χρήστου Καλφόπουλου, ήταν τελείως τυχαία.
Ακόμα και με το φίλο μου τον Παντελή τον Ταντούλα με τα Σέτερ, η συνεννόηση έγινε την παραμονή του κυνηγιού. Το Δημήτρη με τα Πόιντερ το συναντήσαμε στο κυνήγι. Ο Δημήτρης είναι γεωργός στο επάγγελμα και εκτός από το αγαπημένο του κυνήγι που είναι ο λαγός, κυνηγάει όπως όλοι οι ντόπιοι παραδοσιακά το ορτίκι με Πόιντερ, τα οποία στα 10 χρόνια της ζωής τους, το μόνο θύραμα που ξέρουν είναι το ορτίκι. Και η έρευνα που βλέπουμε είναι χαρακτηριστική για τα ορτικόσκυλα. Το ορτίκι είναι ένα από τα δυσκολότερα θυράματα. Λόγω της μικρής του αναθυμίασης, απαιτεί από το σκύλο επίμονο και σχολαστικό ψάξιμο. Με λίγα λόγια, αργή έρευνα. Και θα μας δοθεί στη συνέχεια η ευκαιρία να πούμε περισσότερα για το ορτίκι, τα ορτικόσκυλα και τα κυνηγόσκυλα γενικότερα. Ο κάμπος αυτές τις μέρες γεμίζει από κυνηγούς και σκυλιά όλων των φυλών, και τα περισσότερα από αυτά, ειδικά των ντόπιων, είναι καθαρά ορτικόσκυλα. Παρακολουθώντας τον Δημήτρη, παρατήρησα ότι κυνηγάει με το όπλο κρεμασμένο στο νόμο. Και αυτό βέβαια σημαίνει ότι έχει εμπιστοσύνη στα σκυλιά του. Τζίνα. Το πρωινό ξεκίνημα έχει πάντα τη μαγεία του. Κάτι δηλαδή μεταξύ αβεβαιότητας και αισιοδοξίας. Μια φέρμα σε μικρή απόσταση από το αυτοκίνητο είναι πολύ αισιόδοξο μήνυμα. Υπάρχει άραγε ορτίκι ή είναι μόνο μυρουδιές από πουλιά που κάθισαν τη νύχτα και έφυγαν πριν χαράξει, όπως γίνεται πολλές φορές. Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Μπράβο! Έλα ρε! Έλα ρε! Μπράβο του κόριτσι! Μπράβο! Αυτό σημαίνει ότι σήμερα έχει ορτίκια. Και όταν έχει ορτίκια, έχει παντού και για όλους. Τυχαία ήταν επίσης η συνάντηση με τον Τάκη, κλασικός ορτικοκυνηγός με κούρσχαρ. Ο Τζίμι που βλέπουμε είναι 12 χρονών και δεν ξέρει άλλο θύραμα εκτός από το ορτίκι. Είναι δηλαδή αυτό που λέμε ορτικόσκυλο. Δηλαδή ένα σκύλος φτιαγμένος για αυτό ακριβώς που τον θέλει ο ιδιοκτήτης του. Και εδώ βέβαια βλέπουμε το καινούριο φιντάνι που εκπαιδεύει ο Τάκης για να πάρει σιγά σιγά τη θέση του Τζίμι. Thank you.
Όταν ο γέρο Τζιμ στηθεί, είναι σίγουρο ότι μπροστά του έχει κρέας. Και αφού το θύραμα πέσει, πρέπει να πάει στα χέρια του ιδιοκτήτη. Εδώ βλέπουμε το σκύλο του κυρίου Δημήτρη. Άλλες γενεολογίες, άλλα αίματα και φυσικά άλλο στυλ εργασίας. Βέβαια, το στυλ εργασίας ενός ορτικόσκυλου δεν έχει μεγάλες διαφορές, γιατί προϋποθέτει προσεκτικό, αργό συνήθως και σχολαστικό ψάξιμο, όπως είπαμε και στην αρχή. Είναι τα βασικά στοιχεία που χαρακτηρίζουν ένα ορτικόσκυλο ή καλύτερα ένα σκύλο τσάντας. Θα πρέπει να πούμε ξανά ότι το ορτίκι είναι ένα από τα δυσκολότερα θυράματα. Είναι θύραμα με πολύ μικρή αναθυμίαση και ειδικά όταν πρόκειται για ορτίκι περασμάτων που δύσκολα κινείται για να κάνει έντονη αναθυμίαση και δύσκολα σηκώνεται, όπως και θα δούμε. Και είναι σίγουρο ότι ένας σκύλος που καλπάζει με μεγάλες ταχύτητες θα βρει πολύ λιγότερα ορτίκια από έναν σκύλο που κινείται αργά και μεθοδικά. Ας δούμε ένα πολύ όμορφο στιγμιότυπο με τα πόιντερ του Δημήτρη. Έλα. Εδώ βλέπουμε τα σέντερ του Παντελή, τα οποία κυνηγάνε πολύ μπεκάτσα, αλλά επειδή ξέρουν πολύ καλά και το ορτίκι, βλέπουμε πόσο συγκρατημένη είναι η ερευνά τους όσον αφορά την ταχύτητα και πόσα τσακαρίσματα κάνουν. Τα τσακαρίσματα γίνονται σε ανεθυμιάσεις από περπατημένα και πιθανώς ξανασηκωμένα ορτίκια, γιατί όπως είπαμε, το ορτίκι στα περάσματα κυνηγείται πολύ από τους ντόπιους και ο κάμπος είναι πάντα γεμάτος από κυνηγούς.
μπράβο. Άλλο ρε. Άλλο. Μπράβο. Μπράβο. Κι άλλο ένα στιγμιότυπο από τα Επανιέλ, που επίτηδες ο Χρήστος παρατείνει το σήκωμα του ορτικιού για να απολαύσουμε όσο γίνεται περισσότερο τη φέρμα. Κοιτάξτε εδώ κάτι πολύ σχετικό με τη δυσκολία του ορτικιού. Ενώ υπάρχει ορτίκι, το άπειρο σκυλί ξεγελιέται και το αφήνει πίσω. Όταν όμως ο παλέμαχος γέρο Τζιμ στήθηκε, το πράγμα ξεκαθάρισε. Το ορτίκι είναι εδώ, λέει ο κυνηγός, και είναι σίγουρος γι' αυτό. Το ένα πήρε. Τίποτα δεν πήρε. Και φυσικά αυτή η κυνηγιάρικη μέρα μας επιφυλάσσει άλλη μία θεαματική φάση με τα πόιντερ του Δημήτρη.
Έλα τώρα, έλα κοπέλα, έλα, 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 έλα τώρα. Έλα, έλα, έλα. Μπράβο, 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 μπράβο. Έλα κοπέλα, έλα, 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 έλα. Έλα εδώ, έλα εδώ, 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 τώρα, τώρα, εδώ κορίτσι, εδώ, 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 μπράβο, άστο, μπράβο. Ένα ορτίκι που καθόταν μέσα στο καθαρό μπροστά στα μάτια μας και δεν μπορούσαμε να το δούμε. Αποτυχία βέβαια είναι πάντα στο πρόγραμμα. Μία από τις δυνατότητες του προγράμματος Artemis είναι ότι μπορεί να μελετήσει την αποδημία των αποδημητικών θυραμάτων. Δηλαδή μπορεί να καθορίσει τις ημερομηνίες εισόδου και εξόδου των πουλιών αυτών από και προς τη χώρα μας και επίσης μπορεί να καθορίσει και τους άξονες αποδημίας. Βέβαια οι άξονες αποδημίας εν πωλής είναι καθορισμένοι και από άλλες έρευνες και μελέτες που έχουν γίνει. Αλλά βέβαια και το Artemis με τη σειρά του έρχεται να επιβεβαιώσει αυτούς εδώ τους άξονες αποδημίας που έχουν βρει άλλοι επιστήμονες πριν από χρόνια. Για την περίπτωση του ορτικιού, στην κυνηγητική περίοδο δηλαδή 1999-2000, απομονώσαμε λοιπόν τα στοιχεία αυτής της κυνηγητικής περίοδου και έτσι πολύ καλά φάνηκε ότι το ορτίκι κινείται στη χώρα μας σε τρεις διαδρόμους αποδημίας. Ο ένας είναι ο πολύ γνωστός, ο δυτικός διάδρομος που πιάνει όλη την παραλία του Ιωνίου Πελάγους, που βρέχεται από το Ιόνιο Πέλαγος, με σκοπό να περάσει στην δυτική Κρήτη και από εκεί στην Λιβύη. Ο κεντρικός διάδρομος που είναι η κοιλάδα του Αξιού Ποταμού και μετά όλη η παραλία που βρέχεται από το Αιγαίο Πέλαγος, της Χερσαίας Ελλάδας που βρέχεται από το Αιγαίο Πέλαγος για να καταλήξει στα νησιά των Κυκλάδων, από εκεί στα Δωδεκάνησα και να περάσει στη Μέση Ανατολή. Και ο ανατολικός διάδρομος αποδημίας που χρησιμοποιεί το ορτίκι, που είναι η κοιλάδα του Εύρου και επίσης και η κοιλάδα του Νέστου και του Στριμώνα. Αυτές οι τρεις κοιλάδες συγκλίνουν στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και από εκεί βέβαια ο διάδρομος αυτός περνά στην Μικρασία για να πάει πάλι και αυτό στη Μέση Ανατολή. Εδώ μπορούμε να δούμε πώς έχουμε βγάλει αυτά τα αποτελέσματα, που στην ουσία είναι αποτελέσματα τα οποία έχουν δώσει οι κυνηγοί που συμπληρώνουν το ερωτηματολόγιο του προγράμματος Artemis, και για να φτάσουμε εδώ δουλέψαμε ως εξής. Χωρίσαμε την κυνηγητική περίοδο σε εβδομάδες. Η πρώτη εβδομάδα δηλαδή ξεκινάει από τις 20 Αυγούστου μέχρι τις 26. Εδώ βλέπουμε το χάρτη της Ελλάδας και επάνω αυτές οι κουκίδες που βλέπουμε εδώ με τα διαφορετικά χρώματα είναι οι συναντήσεις των ορτικιών που γίνανε την κυνηγητική περίοδο 99-2000 από τους κυνηγούς οι οποίοι κυνήγησαν την πρώτη εβδομάδα της κυνηγητικής εκείνης περίοδου. Όσο πιο ανοιχτό είναι το χρώμα σημαίνει λιγότερες συναντήσεις ορτικιών από τους κυνηγούς και όσο σκουρότερο είναι το χρώμα σημαίνει μεγαλύτερες αυθονίες. Την πρώτη εβδομάδα εντοπίζονται πολλά ορτίκια στη Βόρειο Ελλάδα, που είναι τα ντοπιάρικα τα λεγόμενα, και λιγότερα στην κεντρική Ελλάδα
και καθόλου σχεδόν στη νότια. Τη δεύτερη εβδομάδα λοιπόν βλέπουμε πάλι ότι υπάρχει μια κάμψη στο κυνήγι του ορτικιού, πάλι βλέπουμε μικρότερες αυθονίες βέβαια στη Βόρεια Ελλάδα και στη Θεσσαλία. Από την τέταρτη εβδομάδα και μετά, 11 Σεπτεμβρίου με 17, βλέπουμε αρχίζουν να πυκνώνουν περιοχές, να χρωματίζονται περιοχές όπου συναντώνται τα γνωστά σε όλους περάσματα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Βόρειος Ελλάδα έχει πάλι ορτίκια, προφανώς και από συγκεντρώσεις που συγκεντρώνονται σε κάποια κομβικά σημεία θα λέγαμε για να ξεκινήσουν για την αποδημία τους, αλλά και κάποια παραδοσιακά μέρη περασμάτων όπως είναι εδώ στην Άρτα η Τολοκαρνανία και κάτω Κυπαρισία αλλά και Μάνη, βλέπουμε ότι διαγράφονται. Επίσης και στην Αττική και στη Χαλκιδική και σε ορισμένα πάλι αντιπροσωπευτικά ορτικοτόπια. Την πέμπτη εβδομάδα πάλι βλέπουμε ότι είναι χαρακτηριστικοί οι τόποι και απεικονίζονται πλέον διάδρομοι. Βλέπουμε εδώ τον δυτικό διάδρομο και τον κεντρικό, αποδημητική διάδρομη εννοείται. Το ίδιο και την επόμενη, η έκτη εβδομάδα που είναι τα τέλη του Σεπτέμβρη πλέον. Και εδώ βλέπουμε την έβδομη εβδομάδα όπου πάρα πολύ καλά αποτυπώνεται το δυτικό πέρασμα με αποκορύφωμα στη Μάνη και το πέρασμα της κεντρικής Ελλάδας όπου όπως είπαμε είναι η είσοδος του Αξιού στη χώρα μας, η Ανατολική Παραλία, τα νησιά των Κυκλάδων, η Ρόδος και μετά τα πουλιά πηγαίνουν προς τη Μέση Ανατολή. Και εδώ στην 8η, την επόμενη, τη δεύτερη εβδομάδα, ας πούμε, το Οκτώβρη περίπου, παρατηρείται και το πέρασμα πάλι από τον κεντρικό διάδρομο και μία μεγάλη συγκέντρωση πουλιών στον Εύρο, που προφανώς από εδώ τα πουλιά φεύγουν πλέον στη Μικρά Ασία και έτσι δεν έχουμε επάνω στη Μυτιλήνη στοιχείο στοιχεία. Και μετά βέβαια υπάρχουν σποραδικές αναφορές μέχρι τα τέλη, τα μέσα του Νοέμβρη, όπου υπάρχουν ακόμα ορτικές στην Ελλάδα, αλλά βέβαια δεν ούτε οι κυνηγοί ασκούν πλέον κυνήγι ώστε να μπορούν να δίνουν πληροφορίες πυκνές, με μεγάλη πυκνότητα, αλλά και τα ορτίκια πια είναι πάρα πολύ περιορισμένα. Το πρόγραμμα Artemis λοιπόν είναι μια διαρκής μελέτη καταγραφής της κυνηγητικής κάρπωσης στην Ελλάδα. Είναι έργο των κυνηγών, χρηματοδοτείται και εκπονείται από την Κυνηγητική Συνομοσπονδία Ελλάδος και εγώ είμαι ένας από τους επιστήμονες που ανήκουν στην επιστημονική ομάδα εργασίας που το υλοποιεί. Όπως είδαμε και από τα προηγούμενα, είναι πάρα πολύ σπουδαία δουλειά, διανύει τώρα τον 12ο χρόνο της ζωής της και μπορώ να πω ότι είναι ένα από τα αρτιότερα συστήματα λήψης στοιχείων για το κυνήγι πανευρωπαϊκά. Αυτά τα στοιχεία που είδατε είναι πάρα πολύ σπουδαία και για την επιστήμη αλλά και για τους κυνηγούς οι οποίοι χρειάζονται να έχουν υπόψη τους αυτά τα στοιχεία για να τα θέτουν στο τραπέζι όταν έχουν κάποια αιτήματα και είναι πάρα πολύ καλό εργαλείο λήψης αποφάσεων στη διαχείριση των θυραματικών πληθυσμών. Αν λέγαμε ότι το επανιέλ είναι ιδανικό για ορτικό σκύλο, θα το λέγαμε επειδή λόγω χαμηλού αναστήματος το κεφάλι του βρίσκεται πολύ κοντά στο έδαφος και αυτό του δίνει το πλεονέκτημα της επιτυχίας, κάνοντας με μεγαλύτερες ταχύτητες την έρευνά του.
Μπράβο ρε. Ορισμένες φορές τα ορτίκια των περασμάτων είναι τόσο παχιά που σε συνδυασμό με την κούραση που έχουν από το ταξίδι τους, στην κυριολεξία δυσκολεύονται να σηκωθούν και να πετάξουν. Έλα Τζίνα, εντάξει. Εδώ βλέπουμε τη μικρή να παίρνει μαθήματα από το γέρο Τζιμ, που όπως είπαμε, όταν στείνεται, δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχει ορτίκι μπροστά. Έλα, γορμού, έλα. Έλα, γορμού, έλα.
Έλα, γόρι μου, έλα, έλα. Μπράβο το παιδί μου, έλα, έλα. Έλα, γόρι μου, έλα. Μπράβο το παιδί μου, έλα, εδώ, εδώ, εδώ. Εδώ, γόρι μου, εδώ, εδώ. Γόρι, γόρι, γόρι. Μπράβο. Τα χέρσα είναι από τα χωράφια που ιδιαίτερα προτιμούν τα ορτίκια, γιατί προσφέρουν σκιά, καλή κάλυψη και τα σκυλιά δυσκολεύονται αρκετά να τα εντοπίσουν. Και όταν τα εντοπίζουν, τα ψηλά χόρτα τα διευκολύνουν στο κοτάρισμα και εύκολα τα σκυλιά πολλές φορές τα χάνουν. Αυτό το πετύχαμε απ' έξω. Αλλά η αποτυχία πάντα καραδοκεί. Με έβαλε την ελιά μπροστά, κατάλαβες τώρα. Ναι. Με έκανε έτσι. Είπαμε να μήπως πήγαινε κατά δόλα, το μετακούσαμε. Λίγα μέτρα πιο πάνω όμως, άλλο ορτίκι μας περίμενε. Θα πρέπει ακόμα να πούμε ότι το ορτίκι είναι ένας από τους πιο νόστιμους μεζέδες και μαγειρεύεται με όλες τις συνταγές που έχουμε για τα πουλερικά. Και επειδή το ορτίκι μου αρέσει και σαν κυνήγι, αλλά και ως φαγητό, θα σας δώσω μια προσωπική μου συνταγή. Εδώ, όπως βλέπουμε, έχουμε 12 ορτίκια καθαρισμένα. Έχουμε λεμόνι σε φέτες, σκελίδες σκόρδου, κύβους από τυρί ρεγκάτο, φρέσκο βούτυρο και αλατοπίπερο. Βάζουμε αλατοπίπερο στο ορτίκι. Το γεμίζουμε με μια σκελίδα σκόρδο, έναν κύβο τυρί, και βούτυρο.
Αφού τελειώσουμε τη γέμιση, ξεχωρίζουμε τα ορτίκια, βάζοντας ανάμεσά τους μία φέτα λεμόνι. Και προσθέτουμε τους σκύβους τυριού που περισσεύουν. Τα τυλίγουμε στο λαδόχαρτο και τα αφήνουμε στο φούρνο να ψηθούν για 1 ώρα και 45 λεπτά στους 200 βαθμούς. Και έχουμε έναν πραγματικά έξοχο μεζέ. Δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Παρόλο που η συνεργασία και ειδικά η συνένεση στις υπηρετικές φυλές δεν είναι, όπως έχουμε πει και παλιότερα, υποχρεωτική, βλέπουμε τελευταία στη χώρα μας και ειδικά στις καινούργιες γραμμές αίματος ότι η συνένεση σταθεροποιείται και στις υπηρετικές φυλές. Μπράβο, ρε. Οι ντόπιοι λένε ότι καλό ορτικό σκύλο είναι αυτό που όταν μέσα στο χωράφι υπάρχουν 10 ορτίκια, αυτό βρίσκει 11. Και πραγματικά, ορισμένες φορές, ο γέρο Τζιμ νόμιζε ότι τα ορτίκια τα γεννούσε. Δύσκολα θα περάσει άλλο σκύλος από χωράφι που πέρασε ο γέρο Τζιμ και θα βρει ορτίκι. Και βέβαια, όταν τα pointer συνεργάζονται, είναι αυτό που λέμε χάρμα οφθαλμού.
Έλα, πες, έλα, έλα, γόρι μου, έλα, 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 έλα. Μπράβο, το δικό σου είναι, δικό σου. Έλα, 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 μπράβο, τα αγόρι μου, μπράβο, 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 τα αγόρι μου, μπράβο, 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 τα αγόρι μου, δικό σου Μια ακόμα απολαυστική φάση με τα Επανιέλ. Μπράβο ρε. Μη μαλώνετε. Έλα ρε. Έλα ρε. Μη μαλώνετε, μη μαλώνετε, έλα ρε, έλα, έλα, εντάξει, εντάξει, μπράβο ρε, έλα, δες το παιδί, δες το παιδί, δες το παιδί, δες το παιδί, μπράβο, άστο, άστο ρε, μπράβο, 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 μπράβο. Και βέβαια το ορτίκι όταν κυνηγείται, καταφεύγει μέσα στα λιοστάσια, στα περιβόλια ή και μέσα στο πυκνό για να κρυφτεί. Πολλές φορές μάλιστα το έχουμε βρει και μέσα σε πολύ πυκνό δάσος, λογκωμένο που λέμε.
Άιντε, κορμί. Άιντε, παιδί μου. Έλα, παιδί μου, έλα. Έλα, παλικάρι μου, έλα. Έλα, παιδί μου, έλα. Μπράβο, παιδί μου, έλα. Έλα, γοράκι μου, σε βράβο. Μπράβο. Μπράβο, παιδί. Μπράβο, παιδί. Γι' αυτό λοιπόν, όταν κυνηγάμε ορθίκη, η έρευνά μας δεν πρέπει να περιορίζεται μόνο μέσα στα χωράφια. Χρήστος, όπως είπαμε, ποτέ δεν σηκώνει το θύραμα, γιατί του αρέσει πάντα να βλέπει τα σκυλιά να φερμάρουν. Θα λέγα κάνει ό,τι μπορεί για να παρατείνει τη διάρκεια της φέρμας όσο γίνεται περισσότερο. Έτσι το τέλειωμα της φάσης είναι πιο απολαυστικό. Μπράβο, κοπέλα. Μπράβο, κοπέλα. Μπράβο. Μπράβο. Έλα. Έλα, έλα, έλα. Έλα, μπράβο. Μπράβο, κύριε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Άστο, άστο, ρε, άστο, μπράβο. Άγιε! Αυτά τα πράσινα χορτάρια που βλέπουμε εδώ στα χωράφια της Χαλκιδικής τα λένε Γερμανούς. Οι Γερμανοί λοιπόν για κάποιο λόγο προσελκύουν τα ορτίκια και ο πιθανότερος λόγος είναι μάλλον η κάλυψη που τους προσφέρουν. Μια ακόμα φάση που σε κάθε σταμάτημα θυμίζει καρποστάλ.
Έπεσε. Ένα ακόμα όμορφο στιγμιότυπο με τα σέντερ του Παντελή, έτσι όπως πλησιάζουμε προς το τέλος. Τα σετεράκια αυτά είναι παιδιά της Σίμπα. Η Σίμπα ήταν η σετερίτσα που είχαμε στην Μπεκάτσα νούμερο 3, στο κυνήγι 17 δηλαδή, αν θυμόσαστε. Έλα, αγόρι μου, έλα. Έλα, παιδί μου, έλα. Έλα, αγόρι μου, έλα. Έλα, Λόρι, έλα. Έλα, αγόρι μου, έλα. Εδώ, Λόρι. Έλα, παιδί μου, εδώ. Έλα, παιδί μου, έλα. Έλα. Ένα στιγμιότυπο που συνδύαζε πολλά. Ανατολή, όμορφα χρώματα και όμορφες φέρμες. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο ορτίκι ήταν αυτό. Μπράβο. Έλα, μη μαλώνετε, έλα. Ρέα. Μπράβο. Έλα, Εντάξει, Τζίνα. Έλα, κοπέλα μου. Μπράβο. Άστο, ρε. Μπράβο. Thank you.
Έλα παιδί μου, έλα. Έλα παλικάρι μου, έλα. Έλα παιδί μου. Έλα παιδί μου, έλα. Έλα παιδί μου, έλα. Μπράβο το παιδί. Μπράβο. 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 Μπράβο.